Υπάρχει μια εταιρεία για την οποία πιθανότατα έχετε ακούσει, αλλά που δεν την κατανοείτε πραγματικά. Μια εταιρεία που διαχειρίζεται περιουσιακά στοιχεία ύψους 10 τρισεκατομμυρίων δολαρίων. Το ποσό αυτό είναι μεγαλύτερο από το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν ΑΕΠ κάθε άλλης χώρας στον κόσμο, με εξαίρεση τις Ηνωμένες Πολιτείες και την Κίνα. Μια εταιρεία που είναι ο μεγαλύτερος μέτοχος στην Apple, τη Microsoft, την Amazon, την Tesla, την ExxonMobil, την JP Morgan Chase, την Pfizer, καθώς και σε 496 άλλες εταιρείες του δείκτη S&P 500. Μια εταιρεία της οποίας το λογισμικό διαχειρίζεται συνολικά 21 τρισεκατομμύρια δολάρια σε περιουσιακά στοιχεία, σε ολόκληρο το παγκόσμιο χρηματοπιστωτικό σύστημα. Μια εταιρεία που η Ομοσπονδιακή Τράπεζα των Εμπειρσίων Πέρibas προσέλαβε το 2020 για να αγοράσει περιουσιακά στοιχεία κατά τη διάρκεια της κρίσης της COVID, καθιστώντας την ταυτόχρονα παίκτη και διαιτητή στις χρηματοπιστωτικές αγορές. Αυτή η εταιρεία είναι η BlackRock. Και αν κατέχετε μετοχές, αν έχετε ένα σχέδιο 421K, η BlackRock ψηφίζει για τις μετοχές σας. Όχι εσείς. Εσείς νομίζετε πως κατέχετε μετοχές. Δεν κατέχετε. Κατέχετε μια απέτηση σε μετοχές. Η BlackRock κατέχει τις μετοχές και ψηφίζει στις εταιρικές εκλογές. Εγκρίνει συγχωνεύσεις και διαμορφώνει την πολιτική σε ολόκληρη την αμερικανική οικονομία. Εσείς δεν κατέχετε τίποτα. Η BlackRock κατέχει τα πάντα. Αυτό δεν είναι θεωρία συνωμοσίας. Αυτή είναι η δομή της αγοράς. Το 1988 η BlackRock δεν υπήρχε. Σήμερα είναι το ισχυρότερο χρηματοπιστωτικό ίδρυμα στην παγκόσμια ιστορία. Πιο ισχυρή από οποιαδήποτε τράπεζα, πιο ισχυρή από οποιοδήποτε προηγούμενο μονοπόλιο, γιατί η BlackRock δεν ελέγχει απλώς χρήματα. Ελέγχει την ιδιοκτησία και η ιδιοκτησία είναι δύναμη. Επιτρέψτε μου να σας δείξω ακριβώς πώς η BlackRock ελέγχει τις αγορές μέσω 5 συγκεκριμένων μηχανισμών, πώς διαφέρει και είναι πιο επικίνδυνη από την Standard Oil ή το Trust του JP Morgan, και γιατί αυτή η συγκέντρωση εξουσίας σε έναν μόνο θεσμό σηματοδοτεί το τέλος του καπιταλισμού όπως τον έχουμε κατανοήσει. Διότι όταν μια εταιρεία κατέχει σημαντικά μερίδια σε κάθε μεγάλη επιχείρηση, όταν ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης διαχειρίζεται τον κίνδυνο για ολόκληρο το χρηματοπιστωτικό σύστημα, όταν ένας διευθύνων σύμβουλος έχει μεγαλύτερη επιρροή από οποιονδήποτε εκλεγμένο αξιωματούχο, δεν ζούμε σε μια ελεύθερη αγορά. Ζούμε σε μια χρηματοπιστωτική ολιγαρχία και η BlackRock είναι ο ολιγάρχης. Προτού σας δείξω πως η BlackRock ελέγχει τα πάντα, πρέπει να κατανοήσετε τι ακριβώς είναι η BlackRock. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι είναι μια τράπεζα. Δεν είναι. Οι τράπεζες δέχονται καταθέσεις και χορηγούν δάνεια. Η BlackRock δεν κάνει κάτι τέτοιο. Η BlackRock είναι διαχειριστής περιουσιακών στοιχείων. Διαχειρίζεται χρήματα για άλλους ανθρώπους, συνταξιοδοτικά ταμεία, κρατικά επενδυτικά ταμεία, ασφαλιστικές εταιρείες, κληροδοτήματα πανεπιστημίων και ιδιώτες επενδυτές μέσω των ETFs. Όλες αυτές οι οντότητες δίνουν στην BlackRock τα χρήματά τους για να τα επενδύσει. Η BlackRock χρεώνει μια προμήθεια συνήθως από 0,03% έως 2% ανάλογα με το προϊόν και επενδύει τα χρήματα σύμφωνα με τη στρατηγική κάθε πελάτη. Εδώ είναι το μέγεθος. Η BlackRock διαχειρίζεται 10 τρισεκατομμύρια δολάρια από το 2024, από 4,3 τρισεκατομμύρια δολάρια το 2013, διπλασιάζοντας το ποσό σε λίγο παραπάνω από μία δεκαετία. Για να δούμε τα 10 τρισεκατομμύρια δολάρια σε μια σωστή προοπτική, αυτό είναι περισσότερο από τη συνολική αξία όλων των αμερικανικών νομισμάτων σε κυκλοφορία φυσικών και ψηφιακών. Αυτό είναι περισσότερο από το ΑΕΠ της Ιαπωνίας, της Γερμανίας και του Ηνωμένου Βασιλείου μαζί. Αυτό αντιστοιχεί στο 40% του συνολικού ΑΕΠ των Ηνωμένων Πρίτσπα. Μία εταιρεία διαχειρίζεται περιουσιακά στοιχεία ίσα με το 40% της συνολικής οικονομικής παραγωγής της Αμερικής. Και η BlackRock δεν είναι μόνη. Η Vanguard διαχειρίζεται 8 τρισεκατομμύρια δολάρια. Η State Street διαχειρίζεται 4 τρισεκατομμύρια δολάρια. Μαζί, αυτές οι τρεις εταιρείες διαχειρίζονται 22 τρισεκατομμύρια δολάρια, περίπου το 90% του ΑΕΠ των ενιαφορεσόμοι υφοπιτελισπή. Όμως η BlackRock είναι η μεγαλύτερη, η ισχυρότερη και η πιο επιδραστική. Και σε αντίθεση με την Vanguard, η οποία ανήκει τεχνικά στους κατόχους των κεφαλαίων της, η BlackRock είναι μια εισηγμένη στο χρηματιστήριο εταιρεία. Έχει μετόχους, έναν διευθύνοντα σύμβουλο και κίνητρα κέρδους. Αυτό έχει σημασία γιατί η BlackRock λαμβάνει αποφάσεις για να μεγιστοποιήσει το δικό της κέρδος, όχι απαραίτητα τα συμφέροντα των πελατών της. Η BlackRock ιδρύθηκε το 1988 από τον Larry Fink και 7 συνεργάτες. Ο Fink ήταν ένας διαπραγματευτής ομολόγων στην First Boston, ο οποίος είχε κάνει ένα λανθασμένο στοίχημα σε τιτλοποιημένα στεγαστικά δάνεια και είχε χάσει $100 εκατομμύρια για την εταιρεία.
Απολύθηκε, αλλά έμαθε κάτι καθοριστικό από αυτή την αποτυχία. Η διαχείριση κινδύνου είναι το παν. Αν μπορείς να μετρήσεις τον κίνδυνο καλύτερα από οποιονδήποτε άλλο, μπορείς να κερδίσεις όλους τους άλλους. Έτσι, ο Fink και οι συνεργάτες του κατασκεύασαν ένα σύστημα διαχείρισης κινδύνου, το ονόμασαν Aladdin, δίκτυο επενδύσεων ενεργητικού παθητικού, χρέους και παραγόγων. Αυτό το σύστημα θα γινόταν το μυστικό όπλο της BlackRock. Αρχικά η BlackRock διαχειριζόταν περιουσιακά στοιχεία για ιδρύματα. Όμως το 2009 η BlackRock αγόρασε την Barclays Global Investors για $13,5 δισεκατομμύρια. Αυτή η εξαγορά έφερε την iShares, τη μεγαλύτερη πλατφόρμα ETFs στον κόσμο. Ξαφνικά, η BlackRock δεν διαχειριζόταν πλέον χρήματα μόνο για ιδρύματα. Διαχειριζόταν χρήματα για εκατομμύρια ιδιώτες επενδυτές μέσω αμοιβαίων κεφαλαίων δικτών και ETFs. Αυτό άλλαξε τα πάντα, γιατί οι ιδιώτες επενδυτές δεν δίνουν προσοχή στις ψήφους με πληρεξούσιο ή στην εταιρική διακυβέρνηση. Θέλουν απλώς αποδόσεις και η BlackRock ψηφίζει για τις μετοχές τους. Αυτό έδωσε στην BlackRock τεράστια δύναμη ψήφου σε ολόκληρη την οικονομία. Σήμερα, η BlackRock προσφέρει πάνω από 130 επενδυτικά προϊόντα. Το πιο διάσημο είναι το iShares S&P 500 ETF, με κωδικό διαπραγμάτευσης IVV. Αν κατέχετε αυτό το ETF, κατέχετε ένα μικρό κομμάτι από 500 εταιρείες, όμως δεν ψηφίζετε αυτές τις μετοχές. Η BlackRock το κάνει. Και με $400 δισεκατομμύρια μόνο στο IVV, η BlackRock ελέγχει εκατομμύρια ψήφους σε κάθε εταιρεία του δείκτη S&P 500. Πολλαπλασιάστε αυτό σε όλα τα κεφάλαια της BlackRock και θα δείτε τη δύναμη. Η BlackRock ψηφίζει εκ μέρους επενδυτών που ούτε καν γνωρίζουν ότι η BlackRock ψηφίζει για λογαριασμό τους. Τώρα, επιτρέψτε μου να συγκρίνω την BlackRock με 3 ιστορικά μονοπόλια για να σας δείξω γιατί η BlackRock είναι διαφορετική και πιο επικίνδυνη. Standard Oil, 1870 έως 1911. Ο John D. Rockefeller έχτισε την Standard Oil δημιουργώντας το πρώτο μεγάλο αμερικανικό μονοπόλιο. Στο απόγειό της, το 1904, η Standard Oil έλεγχε το 91% της διήλυσης πετρελαίου και το 85% των τελικών πωλήσεων στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ήταν ένα οριζόντιο και κάθετο μονοπόλιο. Ο Rockefeller κατήχε τα διβληστήρια, τους αγωγούς, τα δίκτυα διανομής, τα πρατήρια λιανικής πώλησης, τα πάντα. Αυτή η συγκέντρωση ελέγχου επέτρεψε στην Standard Oil να καθορίζει τις τιμές, να συνθλίβει τους ανταγωνιστές και να αποκομίζει μέγιστα κέρδη. Το 1911 το ανώτατο δικαστήριο έκρινε την Standard Oil παράνομο μονοπόλιο και τη διέσπασε σε 34 εταιρείες. Αλλά εδώ είναι η βασική διαφορά. Η Standard Oil έλεγχε μία βιομηχανία, το πετρέλαιο. Η BlackRock ελέγχει την ιδιοκτησία σε όλες τις βιομηχανίες. Η Standard Oil μπορούσε να καθορίσει την τιμή της κυροζήνης. Η BlackRock επηρεάζει την εταιρική πολιτική σε κάθε μεγάλη εταιρεία στις Ηνωμένες Πολιτείες. Το μονοπόλιο της Standard Oil ήταν ορατό και τελικά διαλύθηκε. Το μονοπόλιο της BlackRock είναι αόρατο επειδή είναι δομημένο ως διαφοροποιημένη επένδυση και δεν υπάρχει νόμος που να απαγορεύει σε μια εταιρεία να κατέχει το 7% κάθε εταιρείας. Εκεί βρίσκεται η ευφυΐα του. Είναι ένα μονοπόλιο νόμιμο, επειδή ονομάζεται διαχείριση περιουσιακών στοιχείων, το καταπίστευμα του JP Morgan από τα τέλη του 19ου αιώνα έως το 1912. Ο JP Morgan δεν διαχειριζόταν απλώς μια τράπεζα. Έλεγχε ένα τεράστιο δίκτυο εταιριών μέσω αλληλοσυνδεόμενων διοικητικών συμβουλίων. Συνεργάτες του Morgan συμμετείχαν στα διοικητικά συμβούλια της US Steel, της General Electric, της AT&T και εκατοντάδων άλλων εταιριών. Ο Morgan ήλεγχε σιδηροδρόμους, ναυτιλία, χάλιβα και τραπεζικές εργασίες. Το 1912 η Επιτροπή Πούτζο ερεύνησε και διαπίστωσε ότι ο Morgan και 2 άλλες τράπεζες έλεγχαν εταιρείες αξίας $22 δισεκατομμυρίων, ποσό που ισοδυναμούσε με το σύνολο της νομισματικής προσφοράς των Ηνωμένων Πολιτειών εκείνη την εποχή. Τα πλοκάμια του Morgan έφταναν σε κάθε μεγάλη βιομηχανία. Όμως, ο έλεγχος του Morgan ήταν προσωπικός και άμεσος. Ο Morgan συμμετείχε σε διοικητικά συμβούλια, διόριζε στελέχη, υπαγόρευε στρατηγική. Η δύναμή του ήταν προφανής, γεγονός που την καθιστούσε πολιτικά ευάλωτη. Ο νόμος αντιμονοπολιακής νομοθεσίας Clayton του 1913 απαγόρευσε τα αλληλοσυνδεόμενα διοικητικά συμβούλια. Η αυτοκρατορία του Morgan διαλύθηκε. Η BlackRock πήρε το μάθημά της από αυτό. Η BlackRock δεν τοποθετεί το Larry Fink σε εταιρικά διοικητικά συμβούλια. Δεν χρειάζεται. Κατέχει τις μετοχές και ψηφίζει με πληρεξούσιο.
Η δύναμη είναι έμεση αλλά πιο απόλυτη. Μπορείτε να απαγορεύσετε τα αλληλοσυνδεόμενα διοικητικά συμβούλια. Δεν μπορείτε να απαγορεύσετε στους διαχειριστές περιουσιακών στοιχείων να ψηφίζουν τις μετοχές των πελατών. Αυτή είναι η δουλειά τους. Ο έλεγχος είναι ο ίδιος, αλλά η νομική δομή είναι αλεξίσφαιρη. Η IG Farben από το 1925 έως το 1945. Αυτό ήταν ένα γερμανικό χημικό καρτέλ που έγινε το απόλυτο μονοπόλιο. Μέχρι το 1930, η IG Farben έλεγχε το 90% της γερμανικής χημικής παραγωγής. Παρήγαγε συνθετικό πετρέλαιο, κάουτσουκ και κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου αέριο κυκλώνας Β που χρησιμοποιήθηκε στα ναζιστικά στρατόπεδα συγκέντρωσης. Η IG Farben ήταν τόσο ισχυρή που βοήθησε να χρηματοδοτηθεί η άνοδος του Χίτλερ στην εξουσία. Μετά τον πόλεμο, οι σύμμαχοι διάλυσαν την IG Farben, διασπώντας την σε BASF, Bayer και Hoechst. Το μάθημα είναι, τα μονοπόλια δεν κυριαρχούν απλώς στις αγορές, γίνονται πολιτικοί παράγοντες. Διαμορφώνουν την πολιτική για να εξυπηρετήσουν τα συμφέροντά τους, ακόμα και επιτρέποντας φρικαλαιότητες. Η BlackRock ακολουθεί αυτό το πρότυπο, αλλά σε παγκόσμιο και νόμιμο επίπεδο. Η BlackRock δεν παράγει χημικά. Κατέχει τις εταιρείες που παράγουν τα πάντα. Και η BlackRock έχει τεράστια πολιτική επιρροή. Ο Larry Fink συμβουλεύει προέδρους. Απόφοιτοι της BlackRock στελεχώνουν το Υπουργείο Οικονομικών, την Ομοσπονδιακή Τράπεζα, τον Λευκό Οίκο. Όμως επειδή η BlackRock είναι διαχειριστής περιουσιακών στοιχείων και όχι παραγωγός, το μονοπόλιο της είναι αόρατο. Δεν παρασκευάζει χημικά ούτε διηλίζει πετρέλαιο. Απλώς ψηφίζει μετοχές. Πόσο επικίνδυνο μπορεί να είναι αυτό? Πολύ επικίνδυνο, όπως θα σας δείξω. Τώρα επιτρέψτε μου να αναλύσω τους 5 μηχανισμούς μέσω των οποίων η BlackRock ελέγχει τις αγορές. Αυτές δεν είναι θεωρίες συνωμοσίας. Πρόκειται για χαρακτηριστικά επιχειρηματικού μοντέλου, τεκμηριωμένα, δημόσια και απίστευτα ισχυρά. Μηχανισμός πρώτος. Συγκεντρωμένη ιδιοκτησία σε όλες τις βιομηχανίες. Η BlackRock είναι ο μεγαλύτερος ή ο δεύτερος μεγαλύτερος μέτοχος σε 495 από τις 500 εταιρείες του S&P 500. Επιτρέψτε μου να σας δώσω συγκεκριμένα παραδείγματα με ακριβή ποσοστά, όπως είναι το έτος 2024. Τεχνολογία. Apple. Η BlackRock κατέχει το 6,8% αξίας περίπου 200 δισεκατομμυρίων. Αυτό καθιστά την BlackRock τον μεγαλύτερο θεσμικό μέτοχο. Microsoft. Η BlackRock κατέχει το 7,1% αξίας περίπου 210 δισεκατομμυρίων. Ο μεγαλύτερος θεσμικός μέτοχος. Amazon. Η BlackRock κατέχει το 6,2% αξίας περίπου 10 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Tesla. Η BlackRock κατέχει το 5,6% αξίας περίπου 45 δισεκατομμυρίων. Google. Alphabet. Η BlackRock κατέχει το 6,4% αξίας περίπου 120 δισεκατομμυρίων. Meta, Facebook. Η BlackRock κατέχει το 7,5% αξίας περίπου 85 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Nvidia. Η BlackRock κατέχει το 6,9% αξίας περίπου 90 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Τώρα, ας δούμε άλλους τομείς. Τραπεζικός τομέας. JP Morgan Chase. Η BlackRock κατέχει το 6,8%. Bank of America. Η BlackRock κατέχει το 7,3%. Wells Fargo. Η BlackRock κατέχει το 6,9%. Citigroup. Η BlackRock κατέχει το 6,5%. Morgan Stanley. Η BlackRock κατέχει το 7,1%. Goldman Sachs. Η BlackRock κατέχει το 6,2%. Ενέργεια. ExxonMobil. Η BlackRock κατέχει το 7,2%. Chevron. Η BlackRock κατέχει το 7,1%. ConocoPhillips. Η BlackRock κατέχει το 6,8%. Occidental Petroleum. Η BlackRock κατέχει το 6,3%. Φαρμακευτικά. Pfizer. Η BlackRock κατέχει το 8,1%. Johnson & Johnson. Η BlackRock κατέχει το 7,4%. Merck. Η BlackRock κατέχει το 7,9%. AbbVie. Η BlackRock κατέχει το 7,2%. Bristol Myers Squibb. Η BlackRock κατέχει το 7,8%. Καταναλωτικά αγαθά. Procter Gamble. Η BlackRock κατέχει το 6,7%. Coca-Cola. Η BlackRock κατέχει το 7,3%. PepsiCo. Η BlackRock κατέχει το 7,1%. Walmart. Η BlackRock κατέχει το 6,5%. Home Depot. Η BlackRock κατέχει το 6,9%.
Βλέπετε το μοτίβο. Η BlackRock κατέχει το 6 έως 8% κάθε μεγάλης εταιρείας στην Αμερική, όχι μία μόνο εταιρεία, αλλά κάθε μεγάλη εταιρεία. Αυτό δημιουργεί ένα μονοπόλιο ιδιοκτησίας. Η BlackRock δεν ελέγχει το 91% μιας βιομηχανίας όπως η Standard Oil. Ελέγχει το 7% κάθε βιομηχανίας. Αυτό είναι περισσότερη δύναμη, διότι όταν κατέχετε μετοχές σε όλους τους ανταγωνιστές, δεν σας νοιάζει ποια εταιρεία κερδίζει. Εσείς κερδίζετε ούτως ή άλλως. Να, γιατί αυτό έχει σημασία. Φανταστείτε ότι η BlackRock κατέχει το 7% της Apple και το 7% της Microsoft. Η Apple και η Microsoft ανταγωνίζονται σε υπολογιστές, τηλέφωνα, υπηρεσίες cloud. Αν η Apple κερδίσει μερίδιο αγοράς, η συμμετοχή της BlackRock στην Apple αποκτά αξία. Αν η Microsoft κερδίσει μερίδιο αγοράς, η συμμετοχή της BlackRock στη Microsoft αποκτά αξία. Η BlackRock δεν την ενδιαφέρει ποιος κερδίζει. Κατέχει και τις δύο. Αυτό εξαλείφει την ανταγωνιστική πίεση. Τώρα επεκτείνεται αυτή τη λογική σε ολόκληρη την οικονομία. Η BlackRock κατέχει μετοχές στις Delta, United, American Airlines. Δεν την ενδιαφέρει ποια αεροπορική εταιρεία κερδίζει. Άρα, ασκεί η BlackRock πίεση στις αεροπορικές εταιρείες να ανταγωνίζονται στην τιμή, την εξυπηρέτηση, την αποδοτικότητα, ή προτιμά να διατηρούν όλες τις τιμές υψηλές και να μεγιστοποιούν τα κέρδη, ωφελώντας τις συμμετοχές της BlackRock σε όλο τον τομέα. Το κίνητρο είναι προφανές: καταστολή του ανταγωνισμού, μεγιστοποίηση των κερδών της βιομηχανίας. Αυτό ονομάζεται θεωρία κοινής ιδιοκτησίας και οι οικονομολόγοι έχουν τεκμηριώσει ότι μειώνει τον ανταγωνισμό. Μια μελέτη του 2017 από τους Χοζέ Αζάρ, Μάρτιν Σμάλτς και Ιζαμπέλ Τέκου διαπίστωσε ότι οι τιμές των αεροπορικών εισιτηρίων είναι 3 έως 7% υψηλότερες λόγω της κοινής ιδιοκτησίας από την BlackRock, την Vanguard και την State Street. Οι αεροπορικές εταιρείες δεν ανταγωνίζονται τόσο επιθετικά, επειδή οι μεγαλύτεροι μέτοχοι τους κατέχουν όλους τους ανταγωνιστές. Οι μέτοχοι επωφελούνται από τον μειωμένο ανταγωνισμό. Οι καταναλωτές πληρώνουν υψηλότερες τιμές. Αυτό είναι μονοπόλιο δι' αντιπροσώπου. Η BlackRock δεν χρειάζεται να κατέχει το 91% μιας αεροπορικής εταιρείας. Κατέχει το 7% όλων των αεροπορικών εταιριών και ψηφίζει για να διατηρούνται οι τιμές υψηλές σε ολόκληρο τον κλάδο. Το ίδιο μοτίβο υπάρχει και στον τραπεζικό τομέα. Μελέτες δείχνουν ότι τράπεζες με κοινή ιδιοκτησία πληρώνουν χαμηλότερα επιτόκια στις καταθέσεις και χρεώνουν υψηλότερα επιτόκια στα δάνεια. Γιατί να ανταγωνίζεσαι για καταθέτες όταν οι μέτοχοι σου κατέχουν όλες τις ανταγωνιστικές τράπεζες? Το αποτέλεσμα είναι δισεκατομμύρια που μεταφέρονται από τους καταναλωτές στους μετόχους. Στα φαρμακευτικά προϊόντα, η κοινή ιδιοκτησία συσχετίζεται με υψηλότερες τιμές φαρμάκων. Στην τεχνολογία, με λιγότερη καινοτομία. Σε κάθε τομέα, η κοινή ιδιοκτησία από την BlackRock, την Vanguard και την State Street καταστέλει τον ανταγωνισμό και αυξάνει τις τιμές. Αυτός είναι ο πρώτος μηχανισμός ελέγχου, όχι η πλήρης ιδιοκτησία μιας εταιρείας, αλλά η κατοχή σημαντικών μεριδίων σε όλες τις εταιρείες και η χρήση αυτής της ιδιοκτησίας για να διαμορφωθεί η συμπεριφορά σε όλο τον κλάδο. Δεύτερος μηχανισμός: πληρεξουσιότητα, δύναμη ψήφου και έλεγχος εταιρικής διακυβέρνησης. Όταν κατέχετε μετοχές μέσω ενός αμοιβαίου κεφαλαίου ή ενός ETF, τεχνικά είστε ιδιοκτήτης των μετοχών, αλλά δεν τις ψηφίζετε εσείς. Ο διαχειριστής του κεφαλαίου ψηφίζει για λογαριασμό σας. Αυτή είναι συνήθις πρακτική, αλλά η κλίμακα στην BlackRock την καθιστά πρωτοφανή. Η BlackRock ψηφίζει με πληρεξούσιο για 10 τρισεκατομμύρια δολάρια σε περιουσιακά στοιχεία. Αυτό μεταφράζεται σε εκατομμύρια μεμονωμένες συμμετοχές σε χιλιάδες εταιρείες. Το 2023, η BlackRock ψήφισε σε πάνω από 16.000 συνελεύσεις μετόχων παγκοσμίως. Ψήφισε για τις αμοιβές των στελεχών, τις εκλογές διοικητικών συμβουλίων, τις συγχωνεύσεις, την εταιρική στρατηγική, τις περιβαλλοντικές και τις κοινωνικές πολιτικές. Η BlackRock ψήφισε τις μετοχές σας και εκτός αν δώσατε συγκεκριμένες οδηγίες στην BlackRock, κάτι που σχεδόν κανένας μικροεπενδυτής δεν κάνει, η BlackRock ψήφισε όπως αποφάσισαν ο Larry Fink και η ομάδα διαχείρισης της BlackRock. Δείτε πώς λειτουργεί αυτό στην πράξη. Κάθε δημόσια εταιρεία έχει μια ετήσια γενική συνέλευση μετόχων, όπου οι μέτοχοι ψηφίζουν για τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου,
τις αμοιβές των στελεχών και τις σημαντικές εταιρικές αποφάσεις. Η δύναμη ψήφου είναι ανάλογη των μετοχών που κατέχονται. Εάν η BlackRock κατέχει το 7% της Apple, ελέγχει το 7% των ψήφων. Αυτό δεν ακούγεται πολύ. Αλλά σε μια εταιρεία με διασκορπισμένη ιδιοκτησία, το 7% είναι συχνά το μεγαλύτερο ενιαίο μπλοκ ψήφων. Οι περισσότεροι μεμονωμένοι μέτοχοι δεν ψηφίζουν, δεν γνωρίζουν καν πότε είναι οι συνελεύσεις. Η ιδιοκτησία των μικροεπενδυτών ανέρχεται σε περίπου 30% της αγοράς, αλλά η συμμετοχή τους στην ψηφοφορία είναι λιγότερο από το 30% αυτού. Έτσι, ουσιαστικά, οι θεσμικοί επενδυτές ελέγχουν τα αποτελέσματα και η BlackRock είναι ο μεγαλύτερος. Ας δούμε ένα συγκεκριμένο παράδειγμα. Το 2021, η ExxonMobil αντιμετώπισε έναν πόλεμο πληρεξουσίων. Ένα ακτιβιστικό hedge fund, το Engine Nomiprosi One, το οποίο κατήχε μόνο το 0,02% της Exxon, πρότεινε 3 μέλη για το διοικητικό συμβούλιο της Exxon για να οθήσει την εταιρεία προς τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Η διοίκηση της Exxon αντιτάχθηκε σε αυτό, ξόδεψαν εκατομμύρια για να το καταπολεμήσουν. Η ψηφοφορία κατέληξε στους μεγάλους θεσμικούς μετόχους. Η BlackRock ψήφισε υπέρ του Engine Nomiros One. Το ίδιο έκαναν και η Vanguard και η State Street. Οι ακτιβιστές κέρδισαν. 3 νέα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου εξελέγησαν παρά τις επιθυμίες της διοίκησης. Αυτό δείχνει τη δύναμη της BlackRock. Η Exxon είναι μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες στον κόσμο, με κεφαλαιοποίηση 400 δισεκατομμύρια δολάρια. Η διοίκησή της ιτήθηκε από ένα hedge fund που κατήχε το 0,02% επειδή η BlackRock ψήφισε υπέρ του hedge fund. Το 7% ποσοστό της BlackRock ήταν καθοριστικό. Αυτός είναι ο έλεγχος εταιρικής διακυβέρνησης. Η BlackRock δεν διαχειρίζεται την Exxon σε καθημερινή βάση, αλλά αποφασίζει ποιος κάθεται στο Διοικητικό Συμβούλιο και το Διοικητικό Συμβούλιο αποφασίζει τη στρατηγική, τον διευθύνοντα σύμβουλο, τις αμοιβές, τα πάντα. Τώρα, η BlackRock λέει ότι ψηφίζει για το καλύτερο συμφέρον των πελατών της, ποιοι όμως είναι οι πελάτες της? Εκατομμύρια μικροεπενδυτές και επενδυτικά κεφάλαια που δεν έχουν ιδέα ότι η BlackRock ψηφίζει για λογαριασμό τους. Συνταξιοδοτικά ταμεία που έδωσαν διακριτική ευχέρεια στην BlackRock. Κάθε πελάτης μπορεί να έχει διαφορετικά συμφέροντα. Πώς τα συμφιλιώνει η BlackRock? Δεν τα συμφιλιώνει. Η BlackRock ψηφίζει σύμφωνα με τις οδηγίες ψήφου με πληρεξούσιο της BlackRock, οι οποίες καθορίζονται από τον Larry Fink και την ομάδα του. Και ο Larry Fink έχει πολύ συγκεκριμένες απόψεις. Είναι ένθερμος υποστηρικτής των κριτηρίων ESG, δηλαδή περιβαλλοντικών, κοινωνικών και διακυβέρνησης. Κάθε χρόνο ο Fink γράφει μια επιστολή στους διευθύνοντες συμβούλους των εταιριών στις οποίες η BlackRock είναι σημαντικός μέτοχος. Αυτές οι επιστολές δεν είναι προτάσεις. Είναι οδηγίες που υποστηρίζονται από τη δύναμη ψήφου της BlackRock. Το 2020, η επιστολή του Fink επικεντρώθηκε στην κλιματική αλλαγή. Έγραψε: «Ο κλιματικός κίνδυνος είναι επενδυτικός κίνδυνος». Είπε στις εταιρείες να γνωστοποιούν τους κλιματικούς κινδύνους και να ευθυγραμμίζονται με τη Συμφωνία του Παρισιού. Εταιρείες που δεν συμμορφώθηκαν αντιμετώπισαν την BlackRock να ψηφίζει ενάντια στη διοίκηση το 2021. Η επιστολή του Fink επικεντρώθηκε στην φιλετική ισότητα και στον καπιταλισμό των ενδιαφερόμενων μερών. Είπε στις εταιρείες να επικεντρώνονται όχι μόνο στους μετόχους, αλλά σε όλους τους ενδιαφερόμενους φορείς, εργαζόμενους, κοινότητες, περιβάλλον. Το 2022 και το 2023, ο Fink τόνισε τις δεσμεύσεις για μηδενικές καθαρές εκπομπές και την ποικιλομορφία. Είπε στις εταιρείες να δημοσιεύουν δεδομένα ποικιλομορφίας και να θέτουν στόχους ποικιλομορφίας. Αυτές είναι οι προσωπικές προτιμήσεις πολιτικής του Larry Fink. Αλλά επειδή η BlackRock ψηφίζει με 10 τρισεκατομμύρια δολάρια σε περιουσιακά στοιχεία, οι προτιμήσεις του Fink γίνονται εταιρική πολιτική σε όλη την Αμερική. Μπορείτε να συμφωνείτε ή να διαφωνείτε με τα ESG, αυτό δεν είναι το ζήτημα. Το ζήτημα είναι ότι οι απόψεις ενός ανθρώπου, ενισχυμένες από 10 τρισεκατομμύρια δολάρια σε δύναμη ψήφου, διαμορφώνουν την πολιτική σε 500 από τις μεγαλύτερες εταιρείες στην Αμερική, χωρίς εκλογές, χωρίς δημοκρατική λογοδοσία. Αυτή είναι ολιγαρχία. Ο Larry Fink έχει μεγαλύτερη δύναμη ψήφου στην εταιρική Αμερική από οποιοδήποτε άτομο στην ιστορία, περισσότερο από τον Rockefeller. Περισσότερο από το Morgan, επειδή ο Fink ψηφίζει εκ μέρους εκατομμυρίων ανθρώπων που δεν γνωρίζουν καν ότι ψηφίζει για λογαριασμό τους. Μηχανισμός τρίτος, το σύστημα Aladdin. Αυτό είναι το μυστικό όπλο της BlackRock και οι περισσότεροι άνθρωποι δεν το έχουν ακούσει ποτέ. Το Aladdin είναι μια πλατφόρμα λογισμικού που διαχειρίζεται τον κίνδυνο για επενδυτικά χαρτοφυλάκια, παρακολουθεί κάθε περιουσιακό στοιχείο, κάθε υποχρέωση, κάθε παράγωγο και υπολογίζει τον κίνδυνο σε πραγματικό χρόνο.
Η BlackRock δημιούργησε το Aladdin το 1988 και σε διάστημα πάνω από 35 ετών έχει γίνει το λειτουργικό σύστημα για την παγκόσμια χρηματοδότηση. Δείτε την κλίμακα. Το Aladdin διαχειρίζεται 1 τρισεκατομμύρια δολάρια σε περιουσιακά στοιχεία. Δεν είναι μόνο τα 10 τρισεκατομμύρια δολάρια της BlackRock. Το Aladdin έχει παραχωρηθεί με άδεια σε άλλα ιδρύματα. Πάνω από 200 θεσμικούς πελάτες χρησιμοποιούν τον Aladdin συμπεριλαμβανομένων ασφαλιστικών ταμείων όπως το CalPERS, ασφαλιστικών εταιριών όπως η IIG, κρατικών επενδυτικών ταμείων, ακόμα και άλλων διαχειριστών περιουσιακών στοιχείων. Αυτό σημαίνει ότι το λογισμικό σύστημα της BlackRock βλέπει και αναλύει τον κίνδυνο σε 1 τρισεκατομμύρια σε περιουσιακά στοιχεία, περίπου 10% των συνολικών χρηματοοικονομικών περιουσιακών στοιχείων του κόσμου. Γιατί έχει σημασία αυτό? Επειδή ο Aladdin δεν παρακολουθεί απλώς τον κίνδυνο, αλλά προτείνει και ενέργειες. Εάν ο Aladdin εντοπίσει ένα επικίνδυνο περιουσιακό στοιχείο, προτείνει την πώλησή του. Εάν εντοπίσει μια ευκαιρία, προτείνει την αγορά. Και επειδή ο Aladdin διαχειρίζεται 21 τρισεκατομμύρια σε εκατοντάδες θεσμικά όργανα, οι συστάσεις του κινούν τις αγορές. Εάν ο Aladdin πει σε 50 ασφαλιστικά ταμεία να πουλήσουν ένα συγκεκριμένο ομόλογο, αυτά το πουλάνε ταυτόχρονα. Η τιμή αυτού του ομολόγου καταρρέει. Αυτός είναι αλγοριθμικός έλεγχος της αγοράς. Και εδώ είναι το πιο τρομακτικό. Ο Aladdin είναι ένα μαύρο κουτί. Η BlackRock δεν αποκαλύπτει τους αλγορίθμους του Aladdin. Είναι ιδιόκτητη. Όμως αυτοί οι αλγόριθμοι διαμορφώνουν επενδυτικές αποφάσεις σε ολόκληρο το παγκόσμιο χρηματοπιστωτικό σύστημα. Ένα σύστημα που ελέγχεται από μία εταιρεία, αναλύοντας και κατευθύνοντας 21 τρισεκατομμύρια σε κεφάλαια. Εάν ο Aladdin έχει κάποιο σφάλμα, εάν τα μοντέλα κινδύνου του είναι λανθασμένα, εάν προτείνει την ίδια ενέργεια σε εκατοντάδες πελάτες ταυτόχρονα, θα μπορούσε να προκαλέσει ένα κράχ της αγοράς. Αυτός είναι συστημικός κίνδυνος συγκεντρωμένος σε μία μόνο πλατφόρμα λογισμικού. Το 2008 η χρηματοπιστωτική κρίση προκλήθηκε εν μέρει από ελαττωματικά μοντέλα κινδύνου. Οι τράπεζες χρησιμοποιούσαν παρόμοια μοντέλα, τα οποία όλα υποτίμησαν τον κίνδυνο των στεγαστικών δανείων. Όταν κατέρευσε ο τομέας των ακινήτων, όλα τα μοντέλα απέτυχαν ταυτόχρονα. Οι τράπεζες κατέρευσαν. Φανταστείτε τώρα αυτό το σενάριο, αλλά αντί για πολλαπλά ελαττωματικά μοντέλα, είναι ένα μοντέλο ο Aladdin που ελέγχει 21 τρισεκατομμύρια. Εάν ο Aladdin υπολογίσει λανθασμένα τον κίνδυνο, ολόκληρο το χρηματοπιστωτικό σύστημα βρίσκεται σε κίνδυνο και η BlackRock αποκομίζει κέρδη από τον Aladdin ανεξάρτητα από το αν οι συμβουλές του είναι καλές. Ο Aladdin αποφέρει 1 δισεκατομμύριο σε ετήσια έσοδα στην BlackRock μόνο από τέλη αδειοδότησης. Τα θεσμικά όργανα πληρώνουν την BlackRock για να χρησιμοποιούν το σύστημα. Εάν οι συμβουλές του Aladdin τους κάνουν να χάσουν χρήματα, εξακολουθούν να πληρώνουν την BlackRock. Αυτό είναι το απόλυτο επιχειρηματικό μοντέλο. Πληρώνεσαι για συμβουλές και δεν είσαι υπεύθυνος αν οι συμβουλές είναι λανθασμένες. Αλλά υπάρχει ένα βαθύτερο ζήτημα. Ο Aladdin δίνει στην BlackRock πλήρη ορατότητα σε ολόκληρο το χρηματοπιστωτικό σύστημα. Η BlackRock βλέπει τι αγοράζουν και πουλάνε άλλα θεσμικά όργανα. Βλέπει τις εκθέσεις σε κίνδυνο σε ολόκληρη την αγορά. Αυτές είναι εμπιστευτικές πληροφορίες σε συστημική κλίμακα. Η BlackRock ισχυρίζεται ότι χρησιμοποιεί συνικά τύχη για να διαχωρίζει τα δεδομένα του Aladdin από τις επενδυτικές της αποφάσεις, αλλά τα συνικά τύχη είναι εσωτερικά. Δεν υπάρχει εξωτερική επαλήθευση. Υποτίθεται ότι πρέπει να εμπιστευτούμε πως η BlackRock δεν χρησιμοποιεί την πανοραμική εικόνα που προσφέρει ο Aladdin για να προλάβει τις εξελίξεις στις αγορές και ίσως να μην το κάνει. Αλλά ο πειρασμός και η δυνατότητα αμφότερα υφίστανται. Μηχανισμός 4, κυβερνητικές συμβάσεις και η περιστρεφόμενη πόρτα. Η BlackRock δεν είναι ισχυρή μόνο στις αγορές, είναι ισχυρή και στην κυβέρνηση και η σχέση είναι συμβιωτική. Πρώην στελέχη της BlackRock επανδρώνουν το Υπουργείο Οικονομικών, την Ομοσπονδιακή Τράπεζα των Μερικπλουοπουσκάτ και τον Λευκό Οίκο. Κυβερνητικοί αξιωματούχοι συνταξιοδοτούνται και πηγαίνουν στην BlackRock. Αυτή η περιστρεφόμενη πόρτα διασφαλίζει ότι τα συμφέροντα της BlackRock ευθυγραμμίζονται με την κυβερνητική πολιτική. Ή πιο accurately, η κυβερνητική πολιτική ευθυγραμμίζεται με τα συμφέροντα της BlackRock. Ας σας δώσω συγκεκριμένα παραδείγματα. Τον Μάρτιο του 2020, όταν ο COVID κατέρριψε τις αγορές, η Ομοσπονδιακή Τράπεζα των Ιναπεουσεμίρσκα έπρεπε να παρέμβει. Αλλά η Ομοσπονδιακή Τράπεζα δεν επιτρέπεται να αγοράζει απευθείας εταιρικά ομόλογα ή ETFs. Έτσι, η Ομοσπονδιακή Τράπεζα προσέλαβε την BlackRock για να το κάνει αυτό για αυτούς. Η BlackRock ανατέθηκε να αγοράσει εταιρικά ομόλογα και ETFs εκ μέρους της Ομοσπονδιακής Τράπεζας ως μέρος των προγραμμάτων έκτακτης ανάγκης για τον COVID.
Η BlackRock χρέωνε αμοιβές για αυτήν την υπηρεσία και αγόρασε περιουσιακά στοιχεία συμπεριλαμβανομένων των δικών της ETFs. Ας είμαι σαφής ως προς τη σύγκρουση συμφερόντων, η BlackRock προσλήφθηκε από την Ομοσπονδιακή Τράπεζα για να αγοράσει ETFs εταιρικών ομολόγων. Η BlackRock διαχειρίζεται τη μεγαλύτερη πλατφόρμα ETFs εταιρικών ομολόγων. Έτσι, η BlackRock αγόρασε τα δικά της ETFs με χρήματα της Ομοσπονδιακής Τράπεζας, αυξάνοντας την αξία αυτών των ETFs, ωφελώντας την BlackRock και τους πελάτες της. Η BlackRock ήταν παίκτης και διαιτητής. Αποφάσισε ποια περιουσιακά στοιχεία έπρεπε να αγοράσει η Ομοσπονδιακή Τράπεζα και αποκόμισε κέρδη από αυτές τις αγορές. Αυτή είναι ρυθμιστική αιχμαλωσία. Η αιτιολόγηση ήταν ότι η BlackRock διαθέτει την τεχνογνωσία και την υποδομή. Αυτό είναι αλήθεια, αλλά η πρόσληψη του μεγαλύτερου διαχειριστή περιουσιακών στοιχείων για να αγοράζει περιουσιακά στοιχεία σε μια αγορά όπου είναι ο μεγαλύτερος παίκτης δημιουργεί συγκρούσεις που θα ήταν παράνομες σε οποιοδήποτε άλλο πλαίσιο. Τώρα, ας δούμε την περιστρεφόμενη πόρτα. Ο Brian Deese ήταν ο παγκόσμιος επικεφαλής βιώσιμων επενδύσεων της BlackRock. Το 2020 έφυγε από την BlackRock για να γίνει διευθυντής του Εθνικού Οικονομικού Συμβουλίου υπό τον πρόεδρο Biden. Πρόκειται για τον κορυφαίο οικονομικό σύμβουλο του Προέδρου. Ο Deese βοήθησε στο σχεδιασμό της οικονομικής πολιτικής της κυβέρνησης Biden, συμπεριλαμβανομένης της πολιτικής για το κλίμα και την ενέργεια, τομείς όπου η BlackRock έχει τεράστιες επενδύσεις. Στη συνέχεια, το 2023, ο Deese έφυγε από τον Λευκό Οίκο και επέστρεψε σε ρόλους στον ιδιωτικό τομέα, συμβουλεύοντας για επενδύσεις στον κλίμα. Ο Michael Pyle ήταν ο παγκόσμιος επικεφαλής στρατηγικός επενδύσεων της BlackRock. Το 2021 έγινε επικεφαλής οικονομικός σύμβουλος της Αντιπροέδρου Κάμαλα Χάρις. Ο Αντεουάλε Αντεγέμο ήταν ο επιτελάρχης της BlackRock. Τώρα είναι υφυπουργός Οικονομικών, ο δεύτερος στην ιεραρχία του Υπουργείου Οικονομικών. Ο Γουάλι Αντεγέμο επιβλέπει τις χρηματοοικονομικές κυρώσεις, την τραπεζική ρύθμιση και τη διεθνή οικονομική πολιτική. Δεν πρόκειται για χαμηλόβαθμα στελέχη. Πρόκειται για κορυφαίους διαμορφωτές οικονομικής πολιτικής που προέρχονται απευθείας από την BlackRock. Υπάρχει και η αντίστροφη ροή. Ο Λάρι Φίνκ υπήρξε έμπιστος πολλών προέδρων και από τα δύο κόμματα. Η BlackRock προσλαμβάνει πρώην υπουργούς οικονομικών, αξιωματούχους της Ομοσπονδιακής Τράπεζας και κεντρικούς τραπεζίτες ως συμβούλους και μέλη διοικητικών συμβουλίων. Ο Στάνλεϊ Φίσερ, πρώην αντιπρόεδρος της Ομοσπονδιακής Τράπεζας των Ενημάφεριν Πουνσεκπλίπα, εντάχθηκε στην BlackRock ως ανώτερος σύμβουλος. Ο Φίλιπ Χίλντεμπραντ, πρώην επικεφαλής της Ελβετικής Εθνικής Τράπεζας, είναι αντιπρόεδρος του Δισέρ της BlackRock. Αυτό δημιουργεί έναν κλειστό βρόχο. Πρώην στελέχη της BlackRock διαμορφώνουν πολιτική. Αυτή η πολιτική ωφελεί την BlackRock. Η BlackRock προσλαμβάνει περισσότερους κυβερνητικούς αξιωματούχους. Ο βρόχος συνεχίζεται. Γιατί έχει σημασία αυτό? Επειδή όταν η κυβέρνηση παρεμβαίνει στις αγορές, η BlackRock αποκομίζει κέρδη. Οι διασώσεις του COVID, η BlackRock προσλήφθηκε για να τις εκτελέσει. Η πολιτική για το κλίμα. Η BlackRock τοποθετείται ως ο ηγέτης στις πράσινες επενδύσεις και αποκομίζει κέρδη από τις εντολές για πράσινη ενέργεια. Η χρηματοπιστωτική ρύθμιση. Η BlackRock συμβάλλει στη σύνταξή της, διασφαλίζοντας ότι οι κανόνες ωφελούν τους μεγάλους διαχειριστές περιουσιακών στοιχείων και βλάπτουν τους μικρότερους ανταγωνιστές. Αυτό δεν είναι παράνομο. Έτσι λειτουργεί η εξουσία στον 21ο αιώνα, όχι μέσω χονδροειδούς διαφθοράς, αλλά μέσω μιας εξελιγμένης ευθυγράμμισης συμφερόντων. Πέμπτος μηχανισμός: ασυμμετρία πληροφοριών και κυριαρχία δεδομένων. Η BlackRock διαθέτει περισσότερα δεδομένα για εταιρείες, αγορές και οικονομικές τάσεις από οποιονδήποτε άλλο θεσμό, ίσως με εξαίρεση την NSA. Αυτά τα δεδομένα προέρχονται από τρεις πηγές. Πρώτον, το Aladdin. Όπως ανέφερα, το Aladdin αναλύει περιουσιακά στοιχεία αξίας 21 τρισεκατομμυρίων δολαρίων. Η BlackRock βλέπει ροές επενδύσεων, εκθέσεις σε κίνδυνο και μοτίβα συναλλαγών σε ολόκληρο το παγκόσμιο χρηματοπιστωτικό σύστημα. Δεύτερον, τα 10 τρισεκατομμύρια δολάρια άμεσων περιουσιακών στοιχείων της BlackRock. Η BlackRock επενδύει σε σχεδόν κάθε μεγάλη εταιρεία και αγορά, διαθέτει ερευνητές, αναλυτές και πρόσβαση στις διοικήσεις των εταιριών παντού. Τρίτον, οι πολιτικές διασυνδέσεις της BlackRock της προσφέρουν πρώιμη εικόνα για τις αλλαγές στην πολιτική. Αυτή η ασυμμετρία πληροφοριών είναι δύναμη. Η BlackRock γνωρίζει τι αγοράζουν άλλοι θεσμοί πριν το αγοράσουν οι ίδιοι. Η BlackRock γνωρίζει ποιοι τομείς κινδυνεύουν πριν το μάθουν οι αγορές. Η BlackRock γνωρίζει τις αλλαγές πολιτικής πριν ανακοινωθούν. Αυτό δεν είναι παράνομη χρήση εμπιστευτικών πληροφοριών, insider trading, με τη νομική έννοια?
Είναι συστημικό πληροφοριακό πλεονέκτημα. Ένα πληροφοριακό πλεονέκτημα είναι κέρδος. Για παράδειγμα, αν τα δεδομένα του Αλαντίν δείχνουν ότι 30 συνταξιοδοτικά ταμεία σχεδιάζουν να πουλήσουν ομόλογα αναδυόμενων αγορών το επόμενο τρίμηνο, η BlackRock γνωρίζει ότι οι τιμές των ομολόγων αναδυόμενων αγορών θα πέσουν. Η BlackRock μπορεί να τοποθετηθεί ανάλογα. Δεν είναι παράνομο επειδή η BlackRock δεν χρησιμοποιεί εταιρικές εμπιστευτικές πληροφορίες. Χρησιμοποιεί δεδομένα συστημικών ροών. Αλλά το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Η BlackRock επωφελείται από πληροφορίες που δεν διαθέτουν άλλοι συμμετέχοντες στην αγορά. Αυτοί οι 5 μηχανισμοί, η συγκεντρωμένη ιδιοκτησία, η δύναμη ψήφου μέσω πληρεξουσίου, το σύστημα Aladdin, οι κυβερνητικές συμβάσεις, η περιστρεφόμενη πόρτα και η ασυμμετρία πληροφοριών συνδυάζονται για να δημιουργήσουν έναν άνευ προηγουμένου έλεγχο της αγοράς. Κανένα ιστορικό μονοπόλιο δεν είχε ταυτόχρονα και τους 5. Η Standard Oil ήλεγχε την παραγωγή. Η JP Morgan ήλεγχε το κεφάλαιο, η IG Farben ήλεγχε μια βιομηχανία, αλλά η BlackRock ελέγχει την ιδιοκτησία, τη διακυβέρνηση, τη διαχείριση κινδύνων, την πολιτική και τις πληροφορίες σε ολόκληρη την οικονομία. Αυτό είναι το απόλυτο μονοπόλιο και αναπτύσσεται τώρα. Επιτρέψτε μου να σας δείξω το πρόβλημα της κυκλικής ιδιοκτησίας. Εδώ τα πράγματα γίνονται πραγματικά δυστοπικά. Η BlackRock είναι μια εισηγμένη στο χρηματιστήριο εταιρεία. Ποιος λοιπόν κατέχει την BlackRock? Ο μεγαλύτερος μέτοχος της BlackRock είναι η Vanguard, η οποία κατέχει περίπου 8% της BlackRock. Ο δεύτερος μεγαλύτερος είναι η ίδια η BlackRock, μέσω προγραμμάτων μετοχών εργαζομένων και ιδίων μετοχών, περίπου 5%. Ο τρίτος μεγαλύτερος είναι η State Street, αλλά εδώ είναι η ανατροπή. Ποιος κατέχει τη Vanguard? Η Vanguard ανήκει τεχνικά στους μετόχους των κεφαλαίων της. Πρακτικά όμως, οι μεγαλύτερες συμμετοχές της Vanguard βρίσκονται στις ίδιες εταιρείες στις οποίες επενδύει η BlackRock. Και η BlackRock είναι ένας από τους μεγαλύτερους μετόχους στις εταιρείες στις οποίες επενδύει η Vanguard. Ας το κάνουμε πιο συγκεκριμένο. Η Vanguard κατέχει 8% της BlackRock. Η BlackRock κατέχει 7% της Apple. Η Vanguard κατέχει 8% της Apple. Έτσι, η Vanguard και η BlackRock είναι η μία ο μεγαλύτερος μέτοχος της άλλης και συγχρόνως συνεπενδυτές σε κάθε μεγάλη εταιρεία. Αυτό δημιουργεί μια κυκλική δομή ιδιοκτησίας, όπου η ίδια μικρή ομάδα διαχειριστών περιουσιακών στοιχείων κατέχει ο ένας τον άλλον και όλα τα άλλα. Το ίδιο ισχύει και για τη State Street. Η State Street είναι ο τρίτος μεγαλύτερος διαχειριστής περιουσιακών στοιχείων, με 4 τρισεκατομμύρια δολάρια. Η BlackRock και η Vanguard είναι οι μεγαλύτεροι μέτοχοι της State Street. Η State Street είναι σημαντικός μέτοχος στα κεφάλαια της BlackRock και της Vanguard. Οι τρεις εταιρείες, BlackRock, Vanguard, State Street, κατέχουν συλλογικά περίπου 20% κάθε εταιρείας του S&P 500 κατά μέσο όρο και κατέχουν η μία την άλλη. Αυτό ονομάζεται οριζόντια μετοχική σχέση και είναι η δομή του μονοπωλίου του 21ου αιώνα. Στον 20ο αιώνα, το μονοπόλιο ήταν μια εταιρεία που κυριαρχούσε σε μια αγορά. Η Standard Oil κατήχε 91% της διείλυσης. Στον 21ο αιώνα, το μονοπόλιο είναι 3 εταιρείες που κατέχουν 20% των πάντων και κατέχουν η μία την άλλη. Το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Ο ανταγωνισμός καταστέλλεται, οι τιμές αυξάνονται, αλλά η δομή είναι νόμιμη, επειδή καμία επιμέρους εταιρεία δεν έχει πλειοψηφικό έλεγχο σε τίποτα. Απλώς έχουν συντονισμένο μειοψηφικό έλεγχο σε όλα. Και δεν είναι μόνο οι αγορές. Αυτή η δομή δημιουργεί πολιτική δύναμη. Η BlackRock, η Vanguard και η State Street ψηφίζουν 20% των μετοχών σε ολόκληρη την οικονομία. Συντονίζονται μέσω εταιριών συμβούλων πληρεξουσίου όπως η ISS και η Glass Lewis. Όταν η ISS συνιστά την ψήφο υπέρ ενός συγκεκριμένου μέλους διοικητικού συμβουλίου ή μιας συγχώνευσης, η BlackRock, η Vanguard και η State Street συχνά ψηφίζουν όλες με τον ίδιο τρόπο. Αυτός είναι συντονισμένος έλεγχος χωρίς ρητό συντονισμό. Τώρα, επιτρέψτε μου να σας δείξω ποιος κερδίζει και ποιος χάνει από το μονοπόλιο της BlackRock. Ποιος κερδίζει? Πρώτον, ο Larry Fink. Ο Fink είναι διευθύνων σύμβουλος και πρόεδρος της BlackRock. Η καθαρή του περιουσία υπερβαίνει το 1 δισεκατομμύριο δολάρια. Η ετήσια αποζημίωσή του είναι 25 έως 30 εκατομμύρια δολάρια, αλλά ο πραγματικός του πλούτος προέρχεται από την ιδιοκτησία μετοχών της BlackRock. Καθώς η BlackRock αναπτύσσεται, ο Fink γίνεται πλουσιότερος και η BlackRock έχει αναπτυχθεί εκθετικά επειδή οι επενδύσεις σε δείκτες έχουν αναπτυχθεί εκθετικά. Όσο περισσότερα χρήματα ρέουν σε παθητικά αμοιβαία κεφάλαια δικτών, τόσο μεγαλύτερη γίνεται η BlackRock. Ο Fink έχει δημιουργήσει το τέλειο επιχειρηματικό μοντέλο. Τα περιουσιακά στοιχεία ρέουν αυτόματα. Οι προμήθειες συσσωρεύονται. Και επειδή τα αμοιβαία κεφάλαια δικτών είναι παθητικά,
Η BlackRock δεν χρειάζεται καν να επιλέγει καλές μετοχές, απλώς κατέχει τα πάντα. Δεύτερον, οι μέτοχοι της BlackRock κερδίζουν. Αν κατέχετε μετοχές της BlackRock με σύμβολο BLK, τα έχετε πάει καλά. Η μετοχή της BlackRock έχει αυξηθεί πάνω από 500% από το 2010. Οι επενδυτές που αγόρασαν μετοχές της BlackRock επωφελήθηκαν από τη στροφή προς τις παθητικές επενδύσεις. Αλλά εδώ είναι η ηρωνία. Οι μεγαλύτεροι μέτοχοι της BlackRock είναι η Vanguard, η State Street και άλλοι διαχειριστές περιουσιακών στοιχείων. Έτσι, αυτοί που κερδίζουν από την BlackRock είναι άλλοι μονοπολιστές. Το ολιγοπόλιο κερδίζει από τον εαυτό του. Τρίτον, κερδίζουν οι θεσμικοί επενδυτές σε αμοιβαία κεφάλαια δικτών, αλλά με επιφυλάξεις. Αν κατέχετε ένα αμοιβαίο κεφάλαιο δείκτη S&P 500, έχετε επωφεληθεί από τα κέρδη της αγοράς. Τα διαπραγματεύσιμα αμοιβαία κεφάλαια προσφέρουν διασπορά κινδύνου και χαμηλές προμήθειες. Αυτό είναι θετικό, αλλά άθελά σας έχετε συμβάλει και στη συγκέντρωση της αγοράς. Η επένδυσή σας έδωσε στην BlackRock τη δύναμη να ψηφίζει τις μετοχές σας με τρόπους που καταπνίγουν τον ανταγωνισμό και αυξάνουν τις τιμές. Κερδίσατε στο χαρτοφυλάκιό σας, αλλά χάσατε ως καταναλωτής. Οι τιμές που πληρώνετε για αεροπορικά εισιτήρια, συνταγογραφούμενα φάρμακα, τραπεζικές υπηρεσίες, όλες είναι υψηλότερες λόγω της κοινής ιδιοκτησίας. Κερδίζετε ως επενδυτής, ενώ χάνετε ως καταναλωτής. Και το καθαρό αποτέλεσμα μπορεί να είναι αρνητικό. Τέταρτον, οι εταιρείες κερδίζουν, αυτό είναι αντίθετο στην διαίσθηση, αλλά οι διευθύνοντες σύμβουλοι και τα διοικητικά συμβούλια των εταιριών λατρεύουν την BlackRock. Γιατί? Επειδή η BlackRock είναι παθητικός επενδυτής. Δεν ζητά αλλαγές μετεπιτάσεως. Δεν απαιτεί λειτουργικές βελτιώσεις. Όσο η τιμή της μετοχής ανεβαίνει, η BlackRock είναι ικανοποιημένη. Αυτό δίνει στη διοίκηση την ελευθερία να μεγιστοποιεί τις δικές της αποδοχές. Η BlackRock ψηφίζει υπέρ της διοίκησης 95% του χρόνου, εκτός από τα ζητήματα ESG, περιβαλλοντικά, κοινωνικά, διακυβέρνησης, όπου έχει ισχυρές απόψεις. Η διοίκηση λατρεύει την BlackRock επειδή η BlackRock είναι ο απόλυτος παθητικός ιδιοκτήτης. Τώρα, ποιος χάνει? Όλοι οι άλλοι. Οι μικροεπενδυτές χάνουν επειδή νομίζουν ότι κατέχουν μετοχές. Δεν τις κατέχουν. Κατέχουν μια αξίωση για αποδόσεις. Η BlackRock κατέχει τη μετοχή και ψηφίζει με αυτήν. Οι μικροεπενδυτές δεν έχουν λόγο στην εταιρική διακυβέρνηση. Είναι οικονομικά επενδυμένοι, αλλά πολιτικά στερημένοι δικαιωμάτων. Αυτός είναι νεοφεουδαλισμός. Δεν κατέχετε ιδιοκτησία. Κατέχετε μια αξίωση για εισόδημα από ιδιοκτησία που κατέχει ο άρχοντας. Η BlackRock είναι ο άρχοντας. Οι καταναλωτές χάνουν επειδή η κοινή ιδιοκτησία ανεβάζει τις τιμές όταν η BlackRock κατέχει μερίδια σε όλες τις αεροπορικές εταιρείες, όλες τις τράπεζες, όλες τις φαρμακευτικές εταιρείες. Αυτές οι εταιρείες ανταγωνίζονται λιγότερο επιθετικά. Οι τιμές αυξάνονται από 3 έως 7% στους επηρεαζόμενους κλάδους. Σύμφωνα με ακαδημαϊκές μελέτες, πρόκειται για δισεκατομμύρια που εξάγονται από τους καταναλωτές και μεταφέρονται στους μετόχους. Πληρώνετε περισσότερα για τα πάντα επειδή η δομή ιδιοκτησίας της BlackRock ενθαρρύνει τον συντονισμό των τιμών. Οι μικρές επιχειρήσεις χάνουν επειδή ανταγωνίζονται κολοσσούς που κατέχει η BlackRock. Αν διευθύνετε μια μικρή αεροπορική εταιρεία ή μια κοινοτική τράπεζα, ανταγωνίζεστε εταιρείες που έχουν την υποστήριξη των 10 τρισεκατομμυρίων της BlackRock. Δεν μπορείτε να ανταγωνιστείτε. Οι κολοσσοί έχουν πρόσβαση σε κεφάλαια, πολιτική επιρροή και ρυθμιστική σύλληψη. Οι μικρές επιχειρήσεις πεθαίνουν, η επιχειρηματικότητα μειώνεται, η συγκέντρωση της αγοράς αυξάνεται. Αυτός είναι ο θάνατος της δημιουργικής καταστροφής. Οι εργαζόμενοι χάνουν επειδή η κοινή ιδιοκτησία καταστέλει τους μισθούς. Μια μελέτη του 2018 διαπίστωσε ότι η κοινή ιδιοκτησία από τις BlackRock, Vanguard και State Street μειώνει τους μισθούς κατά περίπου 10% στους επηρεαζόμενους κλάδους. Γιατί? Επειδή όταν οι ίδιοι μέτοχοι κατέχουν όλους τους εργοδότες σε μία αγορά εργασίας, οι εργοδότες έχουν λιγότερα κίνητρα να ανταγωνιστούν για εργαζόμενους. Αν κατέχετε την Walmart και την Target, δεν θέλετε να ανεβάζουν τους μισθούς με προσφορές. Θέλετε να διατηρούν το κόστος εργασίας χαμηλό σε ολόκληρο τον κλάδο. Οι εργαζόμενοι υποφέρουν, οι μέτοχοι κερδίζουν, η δημοκρατία χάνει. Η BlackRock έχει μεγαλύτερη επιρροή στην εταιρική Αμερική από ότι το Κογκρέσο. Η ετήσια επιστολή του Larry Fink προς τους διευθύνοντες συμβούλους είναι πιο σημαντική από την πλειονότητα των νομοθεσιών. Η εταιρική πολιτική για το κλίμα, την ποικιλομορφία, τη διακυβέρνηση, όλα διαμορφώνονται από τις προτιμήσεις της, υποστηριζόμενα από 10 τρισεκατομμύρια σε δύναμη ψήφου. Αυτό δεν είναι δημοκρατικό. Δεν είναι καν διαφανές. Ο Fink δεν εκλέγεται. Οι ψήφοι μέσω πληρεξουσίου της BlackRock δεν είναι δημόσιες σε πραγματικό χρόνο. Μαθαίνουμε πώς ψήφισε η BlackRock μόνο εκ των υστέρων.
Η πιο ισχυρή δύναμη που διαμορφώνει την εταιρική Αμερική δεν είναι υπόλογη σε κανέναν εκτός από τους μετόχους της BlackRock, οι οποίοι είναι κυρίως άλλοι διαχειριστές περιουσιακών στοιχείων. Ο ίδιος ο καπιταλισμός χάνει. Ο καπιταλισμός υποτίθεται ότι αφορά τον ανταγωνισμό, τη δημιουργική καταστροφή και την καινοτομία. Αλλά όταν οι ίδιοι μέτοχοι κατέχουν όλους τους ανταγωνιστές, ο ανταγωνισμός εξαφανίζεται, οι τιμές ανεβαίνουν, η καινοτομία επιβραδύνεται, τα μονοπωλιακά κέρδη συσσωρεύονται. Αυτό δεν είναι καπιταλισμός, είναι κάτι άλλο. Εταιρικός σοσιαλισμός για τους μεγάλους, σκληρός ανταγωνισμός για τους μικρούς. Ένα σύστημα όπου η BlackRock, Vanguard και State Street κατέχουν τα πάντα και όλοι οι άλλοι παλεύουν για τα ψίχουλα. Τώρα, επιτρέψτε μου να σας δείξω γιατί αυτό επιταχύνεται και τι σημαίνει για το μέλλον. Η στροφή προς τις παθητικές επενδύσεις επιταχύνεται. Το 2000 τα ενεργά αμοιβαία κεφάλαια διαχειρίζονταν το 95% των περιουσιακών στοιχείων, τα διαπραγματεύσιμα αμοιβαία κεφάλαια ήταν εξειδικευμένα προϊόντα. Έως το 2024 τα διαπραγματεύσιμα αμοιβαία κεφάλαια διαχειρίζονται πάνω από το 50% των περιουσιακών στοιχείων των αμερικανικών αμοιβαίων κεφαλαίων. Αυτή η τάση συνεχίζεται. Κάθε χρόνο δισεκατομμύρια ρέουν από τα ενεργά κεφάλαια προς τα παθητικά διαπραγματεύσιμα αμοιβαία κεφάλαια. Γιατί? Επειδή τα διαπραγματεύσιμα αμοιβαία κεφάλαια χρεώνουν χαμηλότερες προμήθειες, από 0 έως 0,03% για ένα ETF του S&P 500, έναντι 1% για ένα ενεργό κεφάλαιο. Και τα περισσότερα ενεργά κεφάλαια υποαποδίδουν σε σχέση με τον δείκτη. Επομένως, οι επενδυτές επιλέγουν λογικά τα διαπραγματεύσιμα αμοιβαία κεφάλαια. Όμως αυτή η ορθολογική ατομική επιλογή δημιουργεί παράλογα συστημικά αποτελέσματα. Όσο περισσότερα χρήματα ρέουν στα διαπραγματεύσιμα αμοιβαία κεφάλαια, τόσο μεγαλύτερες γίνονται η BlackRock, Vanguard και State Street. Όσο μεγαλύτερες γίνονται, τόσο περισσότερη δύναμη ψήφου αποκτούν. Όσο περισσότερη δύναμη ψήφου έχουν, τόσο περισσότερο μπορούν να καταπνίγουν τον ανταγωνισμό και να αυξάνουν τις τιμές. Αυτό δημιουργεί έναν βρόχο ανάδρασης. Τα διαπραγματεύσιμα αμοιβαία κεφάλαια καταστέλουν τον ανταγωνισμό. Ο κατασταλμένος ανταγωνισμός σημαίνει ότι οι εταιρείες αποκομίζουν υψηλότερα κέρδη. Τα υψηλότερα κέρδη σημαίνουν ότι οι τιμές των μετοχών ανεβαίνουν. Οι αυξανόμενες τιμές των μετοχών προσελκύουν περισσότερα χρήματα στα διαπραγματεύσιμα αμοιβαία κεφάλαια. Ο βρόχος επιταχύνεται. Έως το 2030, οι αναλυτές προβλέπουν ότι τα διαπραγματεύσιμα αμοιβαία κεφάλαια θα μπορούσαν να διαχειρίζονται το 70% των αμερικανικών μετοχικών περιουσιακών στοιχείων. Σε αυτό το σημείο, οι BlackRock, Vanguard και State Street θα ελέγχουν πλειοψηφίες ψήφων στις περισσότερες μεγάλες εταιρείες, όχι μεμονωμένα, αλλά συλλογικά. Το ολιγοπόλιο γίνεται απόλυτο και δεν υπάρχει εμφανές σημείο παύσης. Γιατί να επιλέξει κάποιος ένα ακριβό ενεργό κεφάλαιο που υποαποδίδει όταν μπορεί να αγοράσει ένα φθηνό διαπραγματεύσιμο αμοιβαίο κεφάλαιο? Η λογική είναι ακαταμάχητη σε ατομικό επίπεδο, αλλά σε συστημικό επίπεδο χτίζουμε μια μονοπωλιακή δομή που καταστρέφει τον καπιταλισμό που το Index Investing ισχυρίζεται ότι εκπροσωπεί και η BlackRock το γνωρίζει αυτό. Οι επιστολές του Larry Fink έχουν γίνει πιο φιλόδοξες με την πάροδο του χρόνου. Ο Fink τοποθετεί ρητά την BlackRock ως τον διαιτητή του εταιρικού σκοπού και όχι τους μετόχους με την παραδοσιακή έννοια. Η BlackRock ψηφίζει εκ μέρους μετόχων που έχουν παραχωρήσει τα δικαιώματα ψήφου τους. Ή μήπως πρόκειται για μια αρπαγή εξουσίας, αλλά μια νόμιμη, δομική αρπαγή εξουσίας που επιτρέπεται από την επένδυση σε δείκτες. Να τι έρχεται. Καθώς τα επενδυτικά κεφάλαια δίκτυα αυξάνονται, η ενεργητική διαχείριση θα γίνει μια εξειδικευμένη δραστηριότητα. Μόνο τα μεγαλύτερα κεφάλαια ενεργητικής διαχείρισης θα επιβιώσουν, τα μικρότερα κεφάλαια ενεργητικής διαχείρισης θα εξαφανιστούν. Αυτό συγκεντρώνει περαιτέρω την εξουσία. Στη συνέχεια, καθώς η δύναμη ψήφου της BlackRock θα πλησιάζει την πλειοψηφία, να αναμένεται κανονισμούς. Όμως οι κανονισμοί αυτοί θα γραφτούν με τη συνεισφορά της BlackRock. Πιθανότατα θα δημιουργήσει περισσότερες απαιτήσεις διαφάνειας, κάτι που ωφελεί την BlackRock, καθώς η BlackRock διαθέτει τους πόρους για να συμμορφωθεί. Οι μικρότεροι ανταγωνιστές δεν διαθέτουν. Οι κανονισμοί θα παγιώσουν τη θέση της BlackRock. Τέλος, να αναμένετε την επέκταση της BlackRock σε νέους τομείς. Η BlackRock ήδη στρέφεται στις ιδιωτικές αγορές, τις υποδομές και τα πραγματικά περιουσιακά στοιχεία. Καθώς οι ευκαιρίες στις δημόσιες αγορές κορεστούν, η BlackRock θα αγοράζει ιδιωτικές εταιρείες, περιουσιακά στοιχεία υποδομών και ακίνητα. Τελικά, η BlackRock θα μπορούσε να κατέχει όχι μόνο μετοχές δημόσιων εταιριών, αλλά και ιδιωτικά επενδυτικά κεφάλαια, αυτοκινητοδρόμους, γέφυρες, συστήματα ίδρευσης. Αυτή είναι η πορεία από διαχειριστή περιουσιακών στοιχείων σε ιδιοκτήτη περιουσιακών στοιχείων.
Από μετοχές με δικαίωμα ψήφου σε περιουσιακά στοιχεία που ελέγχει. Λοιπόν, τι κάνετε? Πώς αντιδράτε σε ένα σύστημα όπου η BlackRock κατέχει τα πάντα? Έχετε 3 επιλογές. Επιλογή 1. Αποδεχτείτε το και επωφεληθείτε. Επενδύστε σε δείκτες. Η κυριαρχία της BlackRock καθιστά τα κεφάλαια δείκτη κερδοφόρα. Αν δεν μπορείτε να τους νικήσετε, γίνετε μέρος τους. Αγοράστε IVV, το ETF του S&P 500 της BlackRock. Εκμεταλλευτείτε το μονοπόλιο της BlackRock για αποδόσεις. Αυτό είναι ηθικά ουδέτερο. Δεν δημιουργείτε εσείς το σύστημα. Απλώς περιηγήστε σε αυτό. Όμως κατανοήστε ότι η επένδυσή σας ενισχύει τη δύναμη ψήφου της BlackRock και συμβάλλει στη συγκέντρωση της αγοράς. Επιλογή 2. Αποεπενδύστε και επενδύστε ενεργά. Αρνηθείτε να κατέχετε κεφάλαια δείκτη, επιλέξτε μεμονωμένες μετοχές ή επενδύστε σε κεφάλαια ενεργητικής διαχείρισης που δεν εμπλέκονται στην κοινή ιδιοκτησία. Αυτό είναι πιο δύσκολο. Απαιτεί έρευνα. Θα πληρώσετε υψηλότερα τέλη. Ενδέχεται να αποδώσετε λιγότερο, αλλά δεν συμβάλλετε στο μονοπόλιο της BlackRock. Αυτή είναι η προσέγγιση αρχών, αλλά είναι δαπανηρή. Επιλογή 3. Πολιτική δράση. Απαιτήστε την εφαρμογή αντιμονοπολιακής νομοθεσίας κατά της κοινής ιδιοκτησίας. Υποστηρίξτε πολιτικούς που κατανοούν αυτό το ζήτημα. Πιέστε για κανονισμούς που να απαιτούν από τους διαχειριστές περιουσιακών στοιχείων να μεταβιβάζουν τα δικαιώματα ψήφου σε μεμονωμένους επενδυτές. Αυτό είναι δύσκολο επειδή οι περισσότεροι άνθρωποι δεν κατανοούν το πρόβλημα. Όμως, αν αναπτυχθεί επαρκής ευαισθητοποίηση, η μεταρρύθμιση γίνεται δυνατή. Ιστορικά μονοπόλια διαλύθηκαν μέσω πολιτικής δράσης. Η Standard Oil, η AT&T, η Microsoft. Η BlackRock θα μπορούσε να είναι η επόμενη. Αλλά μόνο αν οι άνθρωποι κατανοήσουν τι είναι πραγματικά η BlackRock. Επιτρέψτε μου να κλείσω με αυτό. Η BlackRock δεν είναι κακή. Ο Larry Fink δεν είναι κακός. Οι υπάλληλοι της BlackRock δεν συνομωτούν για να ελέγξουν τον κόσμο. Λειτουργούν μέσα σε ένα σύστημα που είναι νόμιμο και μάλιστα ενθαρρύνεται. Το πρόβλημα είναι το ίδιο το σύστημα. Ένα σύστημα όπου η επένδυση σε δείκτες που προωθείται ως δημοκρατική και αποτελεσματική δημιουργεί ολιγοπόλιο. Ένα σύστημα όπου η παθητική διαχείριση συγκεντρώνει ενεργό εξουσία. Ένα σύστημα όπου το να κατέχεις το 7% των πάντων είναι νόμιμο, αλλά το να κατέχεις το 91% ενός πράγματος είναι παράνομο. Ο νόμος δεν έχει προσαρμοστεί στη δομή και η δομή επιταχύνεται. Το 1988 η BlackRock δεν υπήρχε. Το 2024 διαχειρίζεται 10 τρισεκατομμύρια δολάρια. Μέχρι το 2034 θα μπορούσε να διαχειρίζεται 20 τρισεκατομμύρια δολάρια. Σε αυτή την κλίμακα, η BlackRock δεν θα είναι απλώς ο μεγαλύτερος διαχειριστής περιουσιακών στοιχείων. Θα είναι τη μεγαλύτερη οικονομική δύναμη στην ανθρώπινη ιστορία. Μεγαλύτερη από οποιαδήποτε κυβέρνηση, πιο ισχυρή από οποιαδήποτε αυτοκρατορία. Διότι οι αυτοκρατορίες ελέγχουν γη και ανθρώπους, η BlackRock ελέγχει την ιδιοκτησία. Και στον καπιταλισμό, η ιδιοκτησία είναι το παν. Ο John Dutch Rockefeller έχτισε ένα μονοπόλιο πετρελαίου. Χρειάστηκαν 41 χρόνια για να διαλυθεί. Ο JP Morgan έχτισε ένα χρηματοπιστωτικό μονοπόλιο. Χρειάστηκαν 20 χρόνια για να το διαλύσουν. Η BlackRock έχει χτίσει ένα μονοπόλιο ιδιοκτησίας σε 36 χρόνια και εξακολουθεί να αναπτύσσεται. Το ερώτημα δεν είναι αν η BlackRock είναι ισχυρή. Προφανώς είναι. Το ερώτημα είναι αν αυτή η δύναμη είναι συμβατή με τον καπιταλισμό, τη δημοκρατία και την ελευθερία. Όταν μια εταιρεία είναι ο μεγαλύτερος μέτοχος στην Apple, τη Microsoft, την Amazon, την ExxonMobil, την JP Morgan, την Pfizer και σε 494 άλλες εταιρείες του S&P 500. Όταν ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης διαχειρίζεται 21 τρισεκατομμύρια δολάρια σε περιουσιακά στοιχεία, όταν η ετήσια επιστολή ενός διευθύνοντος συμβούλου διαμορφώνει την εταιρική πολιτική σε όλη την Αμερική, όταν ένας θεσμός είναι παίκτης, διαιτητής και χρονομέτρης στις παγκόσμιες αγορές, αυτό δεν είναι καπιταλισμός, αυτό είναι ολιγαρχία. Και ο ολιγάρχης είναι η BlackRock. Αν αυτό το ντοκιμαντέρ σας έδειξε ένα σύστημα που δεν γνωρίζατε ότι υπήρχε, αν κατανοείτε τώρα ότι η ιδιοκτησία σας σε μετοχές είναι μυθοπλασία και η BlackRock κατέχει την πραγματικότητα, τότε έχετε μια επιλογή να κάνετε. Αποδεχτείτε το, αποεπενδύστε από αυτό ή πολεμήστε το. Κάθε μονοπάτι έχει κόστος, όμως το να μην κάνετε τίποτα εγγυάται ότι τα 10 τρισεκατομμύρια δολάρια της BlackRock θα γίνουν 20 τρισεκατομμύρια. Το 7% της θα γίνει 10% και η ολιγοπολιακή της θέση θα γίνει απόλυτη. Η BlackRock, η εταιρεία που κατέχει τα πάντα, το μονοπόλιο που είναι νόμιμο, η δύναμη που είναι αόρατη μέχρι να τη δεις. Και μόλις τη δεις, δεν μπορείς να την αγνοήσεις. Καλώς ήρθατε στον κόσμο που έκτισε η BlackRock. Πληθυσμός, όλοι.